Πρέπει να πάρω σε studio condition οπωσδήποτε. Στάζω, ξεκινάω να κάνω βίντεο και από τη ζέστη που έχει εδώ πέρα μέσα πεθαίνω. Studio vlog έχουμε καιρό να κάνουμε και έχουμε σήμερα. Ένα δεμά το οποίο είναι όσο εγώ από τη μέση και πάνω. What is this? Πρέπει να τα ανοίξουμε. Και τι καλύτερο από το να κάνουμε unboxing εδώ μαζί. Και έχουμε και λέμε. Let's. Sound Blaster Katana V2X. Από την Creative, η νέα μας ηχόμπαρα για το στούντιο. Η συγκεκριμένη ηχόμπαρα θα πάει μέσα για να δώσει την απόλυτη ποιότητα ήχου στο gaming. Την απόλυτη ποιότητα ήχου στην τιμονιάνα, στο stab δηλαδή που έχει γίνει με τη Moza. Πάμε λίγο να δούμε κάποια πραγματάκια. Από εδώ πέρα γρήγορα συνοπτικά. HDMI, Bluetooth, 80W peak, 5x1, Super SXFI. Έχουμε Acoustic Engine και Dolby Atmos. Είναι αυτό που λένε τι άλλο να κάνει, πια σπαθιά να καταπιεί. Η συγκεκριμένη έχει από κάτω και RGB φωτισμό εδώ πέρα που φωτίζει. Πάρα πολύ ωραίος. Πάρα πολύ ωραίο, ελαφριά αρκετά. Έχει μπροστά τα modes όλα, το Sync-Plin, το mode που θέλεις, να ενεργοποιήσεις το SXFI, τα source εδώ πέρα, τα mode που θέλεις, ουσιαστικά το τι source θέλεις να έχεις, Sync-Plin και εδώ πέρα ενεργοποιείται και αν κρατήσεις πατημένο μπαίνει και το Bluetooth. Εδώ πέρα μπροστά γράφει τις ανάλογες πληροφορίες που χρειάζεται και εδώ πέρα μπροστά παίρνει και audio jack για να βάλεις τα ακουστικά σου. Συνδεσμολογία πίσω έχεις subwoofer out, έχεις το ρεύμα του, έχεις aux in, έχεις USB in με Type-C, XFI out με USB, κανονικό Type-A και έχεις και HDMI out ARC. Αυτό εδώ πέρα είναι το κλασικό ARC και φυσικά οπτική είναι. Ένα πακέτο τεράστιο με καλώδια σύνδεσης, τα οποία θα δούμε ευθύς αμέσως. Θα δούμε τι είναι και αυτό. Εδώ έχουμε το μετασχηματιστή του ρεύματός του. Βίδες για να μπορέσει να μπει στον τοίχο με τις βασούλες που μας έχει συνηθίσει να μας δίνει η Creative γενικότερα. Το καλώδιο της οπτικής ίνας. Αυτό που μου αρέσει στην Creative πάρα πολύ είναι ότι σου δίνει μεγάλη πληθώρα καλωδίων. Σου δίνει και τον κλασικό, τον Europe, τον φορτιστή, σου δίνει και τον αγγλικό, τον φορτιστή, σου δίνει και τον αμερικανικό, τον φορτιστή. Οπότε αν θες να την πουλήσεις αύριο μεθαύριο σε κάποιον άλλον ή να την δώσεις ή να την οτιδήποτε, φυσικά σου δίνει τη δυνατότητα. Όλοι οι φορτιστές για όλες τις χώρες. Type-C καλώδιο σε Type-A, αν σου χρειαστεί, και το κοντρολάκι φυσικά, το κλασικό της Creative, για να χειρίζεσαι την ηχόμπαρά σου από μακριά. Και κλασικά, όπως πολλές εταιρείες, μπαταρίες 3α παίρνει το κοντρολάκι, not included. Οπότε πρέπει να τις αγοράσεις. Αυτά. Θα πάμε να τις σετάρουμε, να δούμε το αποτέλεσμά της και να δούμε το πόσο ωραία γράφει στον χώρο. Αν και δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα, δηλαδή δεν έχει μπει το γραφείο που θα ήθελα να μπει, ο πάγκος, το πάσο, ένα έπιπλο ρε παιδί μου κάνα τηλεόραση για να ολοκληρωθεί, αλλά για την ώρα θα μπει κάπου πρόχειρα για να μπορέσει ουσιαστικά να γίνει το setup έτσι λίγο πιο
ακουστικά ωραίο. Για όσους τώρα δεν είστε στο Instagram και δεν είδατε τι έχει γίνει το μεγάλο φάουλ. Έκανα τη μεγάλη πατάτα, την τεράστια, την μεγατόνων. Νομίζω ότι είναι σωστό και πρέπει να το δείτε κι εσείς αυτό που έγινε. Τη θυμάστε όλη την οθόνη. Τώρα που θα ανοίξει, είχαμε οθόνη. Την έσπασα, δεν υπάρχει τρόπος να τη φτιάξω. Είχα νεύρα, κοπάνισε το ποντίκι και όπως το κοπάνισε το ποντίκι έφυγε και έσκασε εδώ. Και είχαμε. Οπότε έγινε τάκ και ήρθε και έσκασε εδώ. Οπότε πάει. Συγχαρητήρια Δημητζέο. Αυτό εδώ πέρα ήταν για πέταμα. Το πάνελ δεν φτιάχνεται. Αν έχετε κάποιο τρόπο να μου πείτε πώς να το φτιάξω, πείτε μου κάτω στα σχόλια. Αν και δεν φτιάχνεται, είναι άχρηστη πλέον. Δυστυχώς. Like. Αυτά. Οπότε η ζωή συνεχίζεται. Πάμε. Δεν ξέρω που έχετε μείνει. Πάντως έχει έρθει και τιμόνι στη φίλτατη. Νομίζω θα το δείτε σε επόμενο vlog αυτό, γιατί προηγείται τώρα άλλο vlog. Και πάμε να φέρουμε λίγο την ηχόμπαρα, η οποία για την ώρα, το subwoofer θα το βάλω κάπου κάτω, πρέπει να σεταριστεί εκείνη εκεί πέρα η γωνία για να γίνει σωστά. Και η ηχόμπαρα για την ώρα θα μπει εκεί πέρα κάτω, να μην ενοχλεί, για να κάτσει λίγο στη φασούλα εδώ πέρα. Περιμένω να έρθει επιπλάκι εδώ πέρα κάτω για να μπει. Η τιμονιάρα θα πάει λίγο πιο πίσω βέβαια. Και όλα και σιγά σιγά να αρχίσουν να μπαίνουν και αυτά στη θέση τους. Αυτά εδώ πέρα να μαζευτούν, να φύγει ο χαμός από εδώ. Οπότε πάμε να φέρουμε ηχόμπαρα να στήσουμε, να κάνουμε ένα τεστ στην ηχόμπαρα να δούμε το πώς είναι. Κάπως έτσι. Ιδανικά πρέπει να μαζευτεί πρώτα, αλλά επειδή δεν κρατιέμαι, θέλω να την βάλω, γιατί ωραία η TCL, αλλά ο ήχος της TCL είναι σάπιος. Πάρα πολύ ακραίος. Λοιπόν, συγχωράτε με λοιπόν. Επίσης, το έχω συνδέσει στο ERC, οπότε δουλεύει με το control της τηλεόρασης. Κατευθείαν. Δεν χρειάζεται δηλαδή το δεύτερο δικό της control. Εκεί πέρα φαίνεται δεξιά ότι δυναμώνει, χαμηλώνει ένταση και λέει SB Katana V2X. Την αναγνώρισε κατευθείαν η τηλεόραση, οπότε easy peasy αυτά. Τώρα, η φασούλα ακόμα δεν έχει τελειώσει εδώ πέρα, γενικότερα είναι λίγο χαμούλης, οπότε πλανάκια καλύτερα της συγκεκριμένης θα κάνουμε σε δεύτερο χρόνο, που θα το δείτε σε ένα από τα επόμενα vlog, που να σας πω και την άποψή μου γενικότερα μόλις τη δουλέψω λίγο. Αυτό ήταν λοιπόν το σημερινό βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να βοήθησα. Μένει συντονισμένος και συντονισμένη για το επόμενο studio vlog, το οποίο έρχονται εκεί πέρα κάποια θεματάκια να μπουν, να σταριστούν. Επιτέλους πρέπει να μαζέψουν το χαμό από εκεί, να το φέρω εδώ πέρα μέσα, να τελειώσει και να αρχίσει να υλοποιείται και αυτό. Και επίσης πρέπει να πάρω ένα έπιπλο εκεί πέρα κάτω, το οποίο θα μπουν όλα όμορφα και ωραία από εκεί πέρα για να μαζευτούν και τα καλώδια που γίνεται εκεί πέρα. Ο χαμός. Επιτέλους. Αυτά. Οπότε τα λέμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Πας κάτω στην περιγραφή να τσεκάρεις, να μου πεις τη γνώμη σου. Αυτά. Follow, like, subscribe, ξέρεις. Και φυσικά να πας να τσεκάρεις τα προϊόντα της Creative. Γεια σας.